Αγαπημένοι μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Ασήμαση. Σήμερα θα κάνουμε ένα άνοιγμα, να δούμε τι ενέργειες θα μας βγάλει και για ποιον. Σήμερα θα πάμε τέστερ Κατίνα, για να πάρουμε και το κρυσταλλό της, να ανακατέψουμε και να δούμε τι θα μας βγάλει. Σ' όποιον ταιριάζει, σ' όποιον δεν ταιριάζει, το παραβλέπει και φεύγει. Δεν σχολιάζουμε άσχημα σχόλια. Παρακαλώ πολύ. Με όλο το σεβασμό και με όλη την αγάπη. Λοιπόν, για να δούμε τι θα μας βγάλει σήμερα η ενέργεια. Νήλος. Λοιπόν, υπάρχει ένα πρόσωπο, λέει εδώ πέρα, πάρα πολύ μπερδεμένο, αναστατωμένο, αλλά έχει έρωτα και καψούρα μαζί σας. Εδώ θεωρεί τον εαυτό του πάρα πολύ αδικημένο για πράγματα τα οποία έχουν γίνει το αναμεταξύ σας και δεν μπορεί να τα ξεμπερδέψει εύκολα. Προσέξτε όμως, εδώ μου βγάζει ότι θα επικοινωνήσει σύντομα, θα πάρετε λαχτάρα γρήγορη από αυτό το πρόσωπο που δεν το περιμένετε καν ότι θα σας πάρει, αλλά πιστέψτε με ότι δεν μπορεί να σας βγάλει από το μυαλό του. Δεν είναι από κοντά αυτό το πρόσωπο, υπάρχει λέει αναμεταξύ σας μία απόσταση, αλλά η απόσταση αυτή θα ξεκαθαριστεί. Δηλαδή ότι θα έρθει γρήγορα, αλλά θα πάτε κι εσείς μετά από αυτό που θα συμβεί, δηλαδή την επικοινωνία και το να βρεθείτε να συζητήσετε. Δεν μπορεί να σας ξεχάσει, δεν σας ξεχνάει δευτερόλεπτο. Το μυαλό του είναι συνέχεια εκεί. Είναι λίγο παράλογος, είναι δύσκολος χαρακτήρας, δεν είναι εύκολος, αλλά τα συναισθήματά του λέει πλέον για σας είναι ξεκάθαρα. Υδροχόος, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς. Είναι από αυτά τα ζώδια βγαίνει τώρα εδώ πέρα, αυτό μπορώ να δω. Και πάλι μου βγάζει από απόσταση και από δρόμο. Μπορεί όμως αυτό το δρόμο να τον έχει κάνει να έχει φύγει μόνο και μόνο γιατί τα πράγματά σας δεν ήταν καλά. Και δεν ήταν καλά γιατί υπήρχε πάρα πολύ γλωσσοφαγιά δίπλα σας. Πρόσωπα που ανακατευότανε και δεν ήταν στα μυαλά τους σόι και αυλαβής. Σύντομα τελειώνει, γρήγορα, με ένα νέο μήνυμα και μία νέα αρχή. Αυτό λοιπόν ήταν το άνοιγμά μας. Σας φιλώ, εύχομαι ό,τι καλύτερο και ό,τι επιθυμείτε να γίνει σύντομα. Θα πάμε στο επόμενο βίντεο και αν σε απασχολεί κάτι, επικοινώνησε μαζί μου. Φιλάκια!